Η μεταθανάτια εμπειρία ενός τετράχρονου στον Παράδεισο που έγινε ταινία. Το όραμα επιθανάτιας εμπειρίας ενός τετράχρονου παιδιού στο χειρουργείο μεταφέρθηκε στη μεγάλη οθόνη και έγινε βιβλίο. Ο Κόλτον, που σήμερα είναι ένα συνηθισμένο 14χρονο αγόρι στο μετέχμι του θανάτου, συνάντησε τον Χριστό, μεταφέρθηκε στον Παράδεισο και διηγείται την ιστορία του. 4 μήνες αφού ο Κόλτον Μπούρπο θαυματουργικά επιβίωσε από μια απειλητική για τη ζωή του οξεία σκολικοειδίτιδα, οι γονείς του άρχισαν να υποπτεύονται πως κάτι εκπληκτικό του συνέβη. Υπήρχαν σημάδια αλλαγής στο γιο τους λίγο μετά τη χειρουργική επέμβαση, αλλά τους πήρε κάποιο καιρό να καταλάβουν την αλήθεια. Το πρώτο ασυνήθιστο περιστατικό ήταν όταν επέστρεψαν από το νοσοκομείο στο σπίτι τους στη Νεμπράσκα το Μάρτιο του 2003 και ανακάλυψαν ένα τεράστιο χρέος. Αυτός ο λογαριασμός των 14.000 λιρών προς το νοσοκομείο. Ο γιος τους είπε ότι πρέπει να πληρώσουμε το χειρούργο που με έσωσε, τον Ιησού. Όταν μια μέρα οι δικοί του τον μάλωσαν γιατί δεν μοιραζόταν τα παιχνίδια του με άλλα παιδιά, ο μικρός ζήτησε συγγνώμη, γιατί θυμήθηκε που ο Χριστός του είχε πει να είναι καλό παιδί. Οι γονείς αναρωτιόντουσαν πώς το παιδί γνώριζε τόσα πράγματα για τον Χριστό. Ο μικρός τότε τους διηγήθηκε τι του συνέβη στο χειρουργικό τραπέζι. Ενώ οι χειρούργοι έδιναν αγώνα να του σώσουν τη ζωή και οι γονείς του προσεύχονταν ακατάπαστα, ο μικρός πήγε στον Παράδεισο και συνάντησε τον Ιησού. Η ζωή του έγινε ταινία και σημείωσε εισπρακτικό ρεκόρ. Η ταινία ονομάζεται «Ο Παράδεισος είναι αληθινός» και είναι η κυκλοφορία του 2014. Εκδόθηκε και βιβλίο με την εμπειρία του, το οποίο μεταφράστηκε σε 39 γλώσσες. Το παιδί ανέφερε ότι ο Χριστός το είχε στα γόνατά του. Το παιδί χάιδεψε ένα πολύχρωμο άλογο και το περιέβαλαν άγγελοι. Ο Υιός του Θεού του έδωσε κάποιες συμβουλές. Ο Χριστός ήταν γενιοφόρος και είχε γαλάζια μάτια που ακτινοβολούσε. Καθόταν εκ δεξιών του Πατρός, που είναι δύσκολο να τον περιγράψει, και δίπλα ήταν το Άγιο Πνεύμα που είχε ένα γλαύκο φως. Είδε τον Ιωάννη τον Βαπτιστή και την Παναγία. Κάπου είδε και τον Σατανά, αλλά δεν μπορούσε να τον περιγράψει, γιατί του προκαλούσε αναστάτωση. Όλοι πετούσαν τριγύρω του, εκτός από τον Ιησού, που ανεβοκατέβαινε κατακόρυφα. Υπήρχαν δέντρα, ζώα και πολλοί άνθρωποι σε παιδική ηλικία. Μετά από αυτές τις αποκαλύψεις, ο Ιησούς επέστρεψε τον Κόλτον στη γη, χάρη στις προσευχές του πατέρα του Τόντ. Το παιδί επίσης διηγήθηκε ότι ο Ιησούς είχε πληγές στα χέρια και στα πόδια από καρφιά. Ο μικρός γνώριζε, όλος περίεργος, ότι οι γονείς του βρίσκονταν σε διαφορετικά δωμάτια όταν αυτός ήταν στο χειρουργείο. Τους είχε δει από τον Παράδεισο, όπως είπε. Το παιδί επίσης είπε ότι το αγκάλιασε ο παππούς του στον Παράδεισο, ένας άνθρωπος που είχε πεθάνει 30 χρόνια πριν από τη γέννησή του. Ο Κόλτον τον αναγνώρισε από μια φωτογραφία όταν ο παππούς του ήταν νεαρός. Το παιδί, το οποίο έχει 2 ακόμα αδέρφια, άρχισε να μιλάει και για μια ακόμα αδερφή που γνώρισε στον Παράδεισο. Προφανώς το παιδί που είχε αποβάλει η μητέρα του. Το όραμα αυτό το είχε σε ηλικία 4 ετών. Στο ερώτημα αν όλοι μπαίνουν στον Παράδεισο, ο Κόλτον απάντησε αρνητικά, αφού είδε αγγέλους με σπαθιά να φυλάνε τις πύλες. Επίσης πρόσθεσε πως ο Παράδεισος ήταν ένα τόσο φανταστικό μέρος και δεν ήθελε να επιστρέψει στη γη.